Γεια σας και πάλι. Θα σας δείξω την κυρία μου μέσα που έχει μπλε φρύδια. Είναι αυτά που λέω συνέχεια. Σήμερα το έχει η μέρα μου να λέω διάφορα. Είμαστε τόση ώρα και συζητάμε για το αν θα την αφήσω να μπει στη διαδικασία να κάνει λέιζερ αφαίρεσης ή αν θα της κάνω εγώ διάσπαση και διόρθωση. Της εξήγησα και τις δύο επιλογές. Αποφασίσαμε να την αναλάβω, την αναλαμβάνω με απόλυτη ευθύνη. Είμαι σίγουρη για το αποτέλεσμα που θα της δώσω, απλά της ζήτησα να είναι τυπική στις συντηρήσεις. Αυτό που είπα και στην κυρία, ότι σήμερα είχε έρθει ένα άλλο μου ραντεβού που ήταν από διόρθωση από άλλη συνάδελφο που είχαν περάσει 2,5 χρόνια να έρθει πίσω και είχε ξαναβγεί πάλι τον γκρι στην επιφάνεια. Το λέω συνέχεια. Όταν κάνουμε διόρθωση και διάσπαση, δεν σημαίνει ότι σφουγγαρίζουμε το χρώμα και μπαίνουμε με κάτι καινούριο. Προσπαθούμε και το διασπάμε, το γλυκαίνουμε με κάτι πιο απαλό, πιο γλυκό, κάνουμε εφαρμογές, αλλά πρέπει να υπάρξει συνέπεια για να γίνονται συντηρήσεις. Θα το πω για μια φορά ακόμα, θα το λέω πάντα τα ίδια, γιατί κάνω τα ίδια κάθε μέρα στη δουλειά μου. Μην ζητάτε πιο σκούρα φρύδια, σας παρακαλώ. Μην ζητάτε πιο σκούρα χρώματα. Τα μελάνια του τατού σώματος, που έχω εγώ εδώ, τι είναι? Γκριζομπλέ. Ακριβώς έτσι είναι το φρύδι της κυρίας μου μέσα. Γιατί της βάλα ένα πολύ σκληρό μελάνι, γιατί δεν έχει καθόλου φυσική τρίχα και την ξεμπερδέψανε, κυριολεκτικά την ξεμπερδέψανε. Είναι το μόνο εύκολο λοιπόν για έναν επαγγελματία, το βάλω σε εισαγωγικά τον επαγγελματία, που πάει μια πελάτησα και του τριβιλίζει το κεφάλι, μα δεν μου κρατάει και το θέλω λίγο παραπάνω. Δεν ξέρω σε αυτήν την περίπτωση αν έχει συμβεί κάτι τέτοιο, αλλά έχει αλλάξει δύο επαγγελματίες και εγώ είμαι η τρίτη. Μπορεί μετά από μένα να πάει και σε μια ακόμα γραβάνη. Είναι επιλογή της. Το θέμα είναι ότι ο καθένας ακούει την ιστορία και βάζει από ένα άλλο μελάνι, μια άλλη εταιρεία και εκεί υπάρχει μπλέξιμο. Το υποδόριο, άμα σηκώσουμε αυτή την επιδερμίδα εδώ, στη στιβάδα, έχει ένα λιπόδι ιστό. Το μελάνι πάει και κλειδώνει εκεί. Αν είμαι λιπαρή θα κάνει γρομπαλάκια, αν είμαι λία θα το απορροφήσει πιο καλά, θα είναι πιο ξεκάθαρο. Αλλά αν μου τοποθετήσω το μελάνι λίγο σε μεγαλύτερο βάθος και ο καθένας βάζει τη δικιά του εταιρεία, τη δικιά του τεχνική, τη δικιά του πυκνότητα, όλο αυτό θα αντανακλά σαν να πήρα ένα μαρκαδόρο και να το έκανα όπως αυτό που θα σας δείξω στην κυρία μου. Μην το κάνετε αυτό στον εαυτό σας, μην το ζητάτε. Σαν τη φρεσκάδα στο πρόσωπό μας δεν υπάρχει. Σαν το λίγο δεν υπάρχει. Το λίγο το κάνω πάντα όποτε θέλω πολύ. Το πολύ όμως δεν μπορώ να το βγάλω από πάνω μου. Έχει ταλαιπωρηθεί. Στενοχωριέται και στενοχωριέμαι κι εγώ. Γιατί θα πρέπει τώρα να της αφαιρέσω τοπικά, να την τραυματίσω, να της κάνω πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια για να της φέρω το φρύδι σε μια ισορροπία να είναι χαρούμενη και πάλι για ένα 7μηνο, της το είπα και είμαι ξεκάθαρη. Θα σας δείξω την εικόνα και την ολοκλήρωση. Αυτή είναι η εικόνα του φρύδιου. Τώρα, όποια από εσάς θέλει να κυκλοφορεί με τόσο μαρκαδορέ φρύδι, δεν δείχνω, είπαμε την κυρία, δεν θέλω να την εκθέσω, τόσο γκρι μπλε, τόσο σκληρό χρώμα για το πρόσωπο, πραγματικά είναι ό,τι χειρότερο. Έχει πάρα πολύ ωραία χαρακτηριστικά, είναι πάρα πολύ όμορφη, είναι πάρα πολύ φρέσκια και έχει ένα φρύδι που την κάνει πάρα πολύ σκληρή και άγρια. Θα σβήσω αυτό το κομμάτι εδώ γιατί της ρίχνει το βλέμμα. Θα σβήσω αυτό το κομμάτι εδώ μπροστά γιατί έρχεται και της αγριεύει το πρόσωπο και θα κάνω διάσπαση όλο αυτό το μελάνι με πιο γλυκά χρώματα για να το ανοίξω. Χωρίς όμως να ξαναλέω ότι μετά από 2 χρόνια δεν θα υπερισχύσει αυτή η χρωστική. Θα έλεγα ψέμα αν έλεγα ότι θα γίνει μαγικά και θα εξαφανιστεί. Θα της κάνω αφαίρεση σε αυτό το κομμάτι. Αυτό το κομμάτι, εδώ λιγάκι τη γωνία τη σκληρή και από εδώ. Και όλο το υπόλοιπο από γκρίζο μπλε θα το σπάσουμε σε πιο καφέ χρώμα. Θα κάνουμε διάσπαση στην ολόκληρη επιφάνεια του φρυδιού. Πρώτη φάση διάσπαση. Διασπάω όλη την κακή χρωστική από το μελάνι αυτό. Μην με ρωτήσετε τι και πώς. Δικιά μου ευθύνη. Δεύτερη φάση, γλυκαίνω εσωτερικά και τρίτη φάση τελειοποιώ το σχήμα. Σταδιακά θα γίνει. Αυτό που της υποσχέθηκα είναι ότι θα έχει όμορφα φρύδια. Αρκεί να έρθει πίσω να κάνει συντήρηση για να μην ξυπνάει πάλι το πολύ κακό χρώμα. Ολοκλήρωσα την πρώτη εφαρμογή. Εδώ της έχω κάνει αφαίρεση, δεν ακουμπάω γι' αυτό και δείχνω με το χαρτάκι. Εδώ της έχω κάνει αφαίρεση, θα κάνει ζύμωση τις επόμενες ημέρες. Έχει κάνει κοκκινίλα, έχω δουλέψει με αρκετό καφέ, έχω κάνει διάσπαση. Γενικά για μια εφαρμογή σήμερα εγώ είμαι πάρα πολύ καλά με το αποτέλεσμα, με την εικόνα που έχει αντιδράσει η επιδερμίδα, γιατί αντέχει συγκεκριμένη πίεση. Και σε 3 με 4 εβδομάδες θα έρθει πίσω για τη δεύτερη και θα έχω και μια τρίτη. Κορίτσι μου αγαπημένα, προσέχετε τι ζητάτε, τι κάνετε και τι επιλέγετε το πρόσωπό σας. Έχω γίνει κουραστική, το ξέρω, αλλά εγώ αυτό έχω να σας πω σαν συμβουλή, σαν επαγγελματίας και σαν μια γυναίκα που αγαπώ τη γυναίκα.
που μου αρέσει η ομορφιά και το φυσικό, και λόγω του ότι ασχολούμαι με αυτή τη δουλειά και τα αγαπάω ιδιαίτερα, με τρελαίνει και με στεναχωρεί πάρα πολύ όταν κάποιες κάνουν αυτή τη δουλειά απλά για να την κάνουν και παίρνουν και βρωμίζουν ένα πρόσωπο χωρίς να ξέρουν τις συνέπειες. Και ότι προβλήματα έχω στη δουλειά μου, θα ξαναπώ εισαγωγικά, είναι γιατί αναλαμβάνω να διορθώνω βρωμιές αλωνών. Θα μου πείτε γιατί δεν πληρώνεσαι ρε κοπελιά? Πληρώνομαι. Αλλά τελευταία αγγίζω εγώ τη φωτιά. Το όνομά μου είναι τελευταίο και εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη. Απλά η κάθε κυρία που έρχεται και κάνει το διορθωτικό της ξεχνάει τι υπήρχε. Γι' αυτό και εμείς κρατάμε ένα backup της φωτογραφίες για να της υπενθυμίσουμε τι είχε, για να θυμάται ότι θα πρέπει να έρχεται να κάνει συντήρηση, διότι μαγικό δεν γίνεται, δεν υπάρχει. Γι' αυτό και το ημιμόνιμο είναι αυτή η παγίδα. Μετά μου εξέφρασε, μου εξήγησε ότι της είχαν εξηρήσει και το φυσικό της φρύδι. Σίγουρα δουλέψαν με χρώματα τα του σώματος και γι' αυτό συνέβη όλο αυτό. Προσέξτε σας παρακαλώ πάρα πολύ να είστε καλά και να αγαπάτε τη μουρίτσα σας. Σαν τη μούρη μας δεν έχει. Είναι ο καθρέφτης μας, είναι η εικόνα μας, είναι η χαρά μας. Και το φρύδι είναι το κάδρο του προσώπου όλου και η αρμονία όλου του προσώπου μας. Φιλιά πολλά και να προσέχετε, θα το λέω συνέχεια. Φιλιά.